αυτοί δώσανε νερό στο σκύλο του, γιατί πάντα λέμε τα σκυλάκια ο τρελός. φέρουνε πολύ Στη γειτονιά μας ζούσε ένας τρελός που ώρες πολλές λόγια συνάρτητα συνήθιζε να λέει. Γελούσε μόνο όταν έβλεπε παιδιά και όταν στο γόνατο χτυπούσε ένα παιδί τον άκουγες να κλαίει. Στη γειτονιά μας ζούσε ο τρελός μαζί με μας, μα κατά βάθος στο δικό του κόσμο χώρια, και είχε στα μάτια του μια πελώρια σκοτεινιά σαν άχια των ανθρώπων των φτωχών της στεναχώρια. Και εγώ συχνά του χάριζα λίγα σαχαρωτά, κάποιο παλιό από τα πιο παλιά τριμμένο παντελόνι, και εκείνος τον τεινότανε αδέξια βιαστικά, μάλλον ξεχνούσε τα κουμπιά τα κάτω να κουμπώνει. Γελούσαν, χαχαρίζανε ποιοτοί περαστικοί, και οι ηθικοί χριστιανικά νεόπλητοι γειτόνι να πάει στο διάολο, πάρτε την ετούτη τη βρωμιά, βγαίνανε και φωνάζανε από το ψηλό μπαλκόνι. Κι αυτός κρυφά τους μούτζωνε και έτρεχε βιαστικά, έφευγε να προφυλαχτεί πίσω από την εκκλησία, που εκεί λένε δυο αγγέλοι ολόλευκοι τον παίρνουν μυστικά να τον απομακρύνουν από την υποκρισία. Μια μέρα έτσι απότομα πέθανε ο τρελός και όλοι οι αξιοπρεπέστατοι είπανε στα κομμάτια, και εγώ που ήξερα πως δεν ήθελε ποτέ πια να τους ξαναδεί, μπήκα στο σπίτι του κρυφά και του κλείσα τα μάτια.